Καλησπέρα σας. Βράδυ Σαββάτου, live από το στούντιο του ΟΠΑΠ για την κλήρωση του Λότο. Το Λότο απόψε δίνει στην πρώτη κατηγορία 300.000 ευρώ. Και είμαστε έτοιμοι, μα πανέτοιμοι, να ακούσουμε φυσικά ένα κατηγορία τα ποσά της σημερινής κλήρωσης από ποιον άλλον, από τον Γιάννη Κουρδόνη. Γιάννη μου, τι καλησπέρα, Φωτεινή. Καλησπέρα. Είσαι καλά? Μια χαρά. Ωραία. Καλύτερα τουλάχιστον. Ωραία. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο Λότο που σήμερα στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 300.000 ευρώ. Στη δεύτερη κατηγορία, 5-1, κάθε νικητής θα πάρει από 50.000 ευρώ. Στην τρίτη κατηγορία, με 5 σωστές προβλέψεις, οι νικητές θα πάρουν 1.500 ευρώ. Στην τέταρτη κατηγορία, με 4 σωστές προβλέψεις, από 30 ευρώ. Και στην πέμπτη και τελευταία κατηγορία, με 3 σωστές προβλέψεις, 1,5 ευρώ. Πολύ ωραία. Γιάννη μου, ξέρω ότι αγαπάς πάρα πολύ το μπάσκετ, αλλά αγαπάς εξίσου και το βόλεϊ, έτσι δεν είναι? Όλα τα αθλήματα που είναι για ψηλούς τα αγαπάω. Ωραία. Λοιπόν, η απόψηνή μας καλεσμένη μας έρχεται από το χώρο του βόλεϊ, όπως καταλάβατε. Ασχολείται με την πετοσφαίριση από 13 ετών και αυτή την περίοδο αγωνίζεται με την ομάδα του Παναθηναϊκού. Κοντά μας η βολεϊμπολίστρια Αγγελική Καβαδία. Καλώς στην Αγγελική. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλώς ήρθατε, Αγγελική. Αγγελική, τι ύψος έχεις? 1,90. 1,90. Μάλιστα. Δεν χρειάζεται να φορέσεις τα κούνια φυσικά, Αγγελική. Έτσι. Όχι, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, στην ομάδα του Παναθηναϊκού, μια πολύ μεγάλη ομάδα, και θέλω να μου πεις ποιοι είναι οι στόχοι της φετινής ομάδας. Είμαστε καλύτερα από πέρυσι. Mm. Παίζουμε την άλλη εβδομάδα κύπελο, Final Four. Ευελπιστούμε για να φτάσουμε τελικό και από εκεί και πέρα να δώσουμε τον καλύτερο μας εαυτό για να πάρουμε και το κύπελο. Το ευχόμαστε ολόψυχα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις αν τελικά το σερβίς παίζει καθοριστικό ρόλο στην εξέλιξη της επίθεσης. Σαφώς και έχει μεγάλο βαθμό στο ότι χαλάει την υποδοχή του αντιπάλου και δεν μπορεί να τον αφήνει να αναπτύξει επίθεση. Είναι αυτό που λέμε, πόσο τελικά θα δυσκολέψω τον αντίπαλο, έτσι. Ναι. Το μπλοκ τώρα παίζει σημαντικό ρόλο. Είναι τρόπο άμυνας και τρόπος επίθεσης ταυτόχρονα. Ναι. Θα μπορούσε να σταματήσει την επίθεση του αντιπάλου κερδίζοντας πόντο η ομάδα σου. Mm. Θα μπορούσε όμως να αναπτύξει δικιά σου ομάδα επίθεση. Έχεις απόλυτο δίκιο. Άρα λοιπόν από τη δική μας την πλευρά, όπως ο καθένας θέλει το παίρνει, έτσι. Ναι. Πολύ σωστά. Λοιπόν, το θέμα να είσαι ισχυρός κάτω από το δίχτυ και να παίζεις σωστό μπλοκ. Αυτό έτσι είναι. Είναι. Σωστά. Λοιπόν, θέλω να μου πεις τώρα πόσο τελικά η ψυχολογία παίζει σημαντικό ρόλο και αν τελικά το βόλεϊ είναι ένα εγκεφαλικό άθλημα. Σαφώς και είναι εγκεφαλικό άθλημα το βόλεϊ, όπως και όλα τα αθλήματα πιστεύω. Θέλει συγκέντρωση όσο αφορά την τακτική του αντιπάλου, ποιον έχεις να αντιμετωπίσεις, την τακτική που ακολουθεί η ομάδα σου, τις οδηγίες που θα σου δώσει ο προπονητής και πόσο καλή συνεργασία υπάρχουν με τις κοπέλες μέσα στην ομάδα. Και όλα τώρα θα μου τα πεις στη συνέχεια, αφού πάμε κατευθείαν τώρα στην επιτροπή μας. Καλησπέρα σε όλους σας, κυρία Σακίδου. Είμαστε έτοιμοι για την απόψινή κλήρωση του Λότο. Καλησπέρα σας, όλα είναι έτοιμα. Μπορεί να ξεκινήσει η διαδικασία κλήρωσης του Λότου. Όσους συμμετέχουν στο παιχνίδι, ευχόμαστε καλή τύχη. Πολύ ωραία. Αγγελική μου, ξεκινάμε αμέσως την κλήρωση του Λότου. Όχι βέβαια με το σερβίς, αλλά με το πάτημα του κουμπιού. Καλή τύχη. Καλή τύχη σε όλους. Λοιπόν, ενεργοποιήθηκε η κληρωτίδα του Λότο. Το σερβίς εσένα. Βεβαίως. Υποδοχή κάνω. 49 μπαλάκια μέσα στην κληρωτίδα, από το 1 έως και το 49. Πάμε να βρούμε τους 6 συν 1 τυχερούς αριθμούς και να μοιράσουμε 300.000 ευρώ. Πρώτο μπαλάκι, αριθμός 47. Και μια και μιλήσαμε για καλή ψυχολογία, τελικά η ψυχολογία των παιδιών με τον προπονητή παίζει σημαντικό ρόλο? Το πόσο δέσιμο υπάρχει στην ομάδα? Σημαντικό είναι να υπάρχει επικοινωνία μέσα στην ομάδα, τόσο με τον προπονητή όσο και με τις παίχτρες. Δεύτερο μπαλάκι, αριθμός 38. Ναι. Για να μπορέσουμε να έχουμε τον ίδιο κοινό στόχο. Σωστά. Όταν έχετε κάποια, φαντάζομαι, έναν αγώνα πάρα πολύ σημαντικό, έχεις κάποιο γούρι, έχεις κάποια, έτσι, κάτι το οποίο τελικά σε σηματοδοτεί? Τρίτο μπαλάκι, αριθμός 49. Σου δίνει έμπνευση. Συνήθως σε κάθε σημαντικό αγώνα, μ' αρέσει να κάνω σχέδια στον εαυτό μου, σε στυλ τατουάζ. Α, μάλιστα. Και με τι συνήθως εικόνα? Δεν υπάρχει συγκεκριμένη εικόνα. Α. Διαλέγω διαφορετικό σχέδιο. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Τέταρτο μπαλάκι, αριθμός 36. Οι γονείς εδώ παίζουν υποστηρικτικό ρόλο στην κερκίδα? Είναι πάντα δίπλα σου? Είναι σε κάθε αγώνα μαζί μου.
και με έχουν στηρίξει πάρα πολύ στο να βρεθώ στο Παναθηναϊκό και θα συνεχίσω να με στηρίζει, να πιστεύω. Το μεγαλύτερο όνειρό σου ποιο είναι, Αγγελική μου? Να διακριθώ στο εξωτερικό. Πέμπτο μπαλάκι, αριθμός 20. Άρα λοιπόν σε ενδιαφέρει να παίξεις στο εξωτερικό. Υπάρχει κάποια ομάδα που θα ήθελες να πας? Δεν το έχω σκεφτεί ακόμα αυτό. Ποιο βόλεϊ, ποια ομάδα θαυμάζεις? Μ' αρέσουν ομάδες από την Ιταλία. Έκτο μπαλάκι, αριθμός 8. Είναι και κοντά μας κιόλας. Και μια χώρα που θα ήθελα να πάω θα ήταν η Κίνα. Η Κίνα. Η Ιαπωνία. Βέβαια, έχουν καταπληκτικό βόλεϊ. Έχεις απόλυτο δίκιο. Πάρα πολύ ωραία. Είναι μακριά λίγο, δεν ξέρω τι μανούλα εκεί πέρα θα ήθελε να πας. Αλλά φαντάζομαι για την καριέρα σου είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τελευταίο μπαλάκι, αριθμός 21. Λοιπόν, με όλα αυτά φτάσαμε στο τέλος της απόψινής μας κλήρωσης, γιατί έχουμε την νικήτρια στήλη για την κλήρωση του Λότο. Τα τυχερά μας νούμερα είναι, Αγγελική. 47, 38, 49, 36, 20, 8, 21. Και 21. Πάρα πολύ ωραία. Να επαναλάβω λοιπόν τους αριθμούς μας ακόμα μια φορά με αριθμητική σειρά. 8, 20, 36, 38, 47, 49 και 21. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Αγγελική Καβαδία που ήταν απόψε μαζί μας. Να της ευχηθώ τα καλύτερα, σου εύχομαι να εκπληρώσω όλους τα όνειρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έστω και είναι και μακριά στην Κίνα, δεν πειράζει. Λοιπόν, η επόμενη μας κλήρωση είναι αύριο. Το Τζόκερ δίνει στην πρώτη κατηγορία τουλάχιστον 600.000 ευρώ. Και το πρώτο μοιράζει τουλάχιστον, άκου Γιάννη Κορδόνη, 1.170.000 ευρώ. Να είστε όλοι καλά, να περάσετε υπέροχα σήμερα το βράδυ. Καλή σας νύχτα.